Η Αφρική αποτελεί για τους περισσότερους από τους ταξιδιώτες ένα όνειρο, αφού είναι η πιο πρωτόγονη από τις υπήρους και μπορεί να σου προσφέρει μοναδικές εμπειρίες διαφορετικές από ολόκληρο τον υπόλοιπο πολιτισμένο κόσμο. Καλό ταξίδι, παιδιά. Στη Μαύρη Ήπειρο, η χώρα που μπορεί να σου δώσει μια καλή γεύση από το ξεκίνημα του πλανήτη μας και να σου χαρίσει μια περιπέτεια με ομοιομορφιά, είναι η Τανζανία. Αφού λοιπόν αλλάξαμε κάμποσες πτήσεις, φτάσαμε στον παράδεισο, όπως λένε, της Αφρικής, τη Ζανζιβάρη. Εκεί απευθείας αναζητήσαμε τρόπο για να μετακινούμαστε τις επόμενες μέρες και η καλύτερη επιλογή ήταν η ενοικίαση αυτοκινήτου. Ξέρουν το Lion King εδώ. You have a license? A normal license I do, I have. You have an international license? I think έχουμε license, έχουμε, δεν έχουμε. Yeah, we have one, yeah, we have. Yeah, okay, good, because this is Africa. If you have no license, the police you must give you money. Έτσι, φτάσαμε στη μάντρα ενοικίασης αυτοκινήτων. Αυτό είναι το εργαλείο. Αυτό είναι. Μασίφ. Από here is okay. You think it is okay. Λέει ότι αυτό εδώ, τα ηλεκτρικά παράθυρα να τα βγάζουμε γιατί τα σπάνε και τα κλέβουν. How can I take this off? Βγάζει την κλέμμα, ρε. And then I take this with me. We put out the κλέμμα. Yeah, I take this with me. Yeah, from the bed, yeah. Perfect. So my friend, this is Joka, right? Yeah. Yeah, perfect. And we want it for 2 days. How much money do you want? 50. 50 for 2 days? For 2 days. 50 per day. Come on. For 2 days. Is okay. 80. Okay. Come on. For 2 days, 8. I pay you 40 now, 40 at the airport. Το έχω μέσα μου, ρε παιδί μου, είναι βαθιά ριζωμένο μέσα μου. Θέλω να μπορέσω να πάρω κάτι καλύτερο. Δεν έχει σημασία αν είναι ακριβό ή φθηνό. Εμένα μου αρέσει η νοοτροπία, το ότι τσουπ, κέρδισα κάτι καλύτερο. Perfect. 80. Τώρα καταλαβαίνετε που έχω μπλέξει. Βαρέα και αφηγηνά θέλω. Δεν μπορούσα. Οπότε αντί να χτυπήσεις το δικό σου να χτυπήσεις. Άμα τρακάρουμε από αυτή την Δεν υπάρχει άλλη λύση. Καλύτερα να ακούσουμε το φίλο οδηγό και να πάμε να βγάλουμε τοπική άδεια οδήγησης για να μπορούμε να κινούμαστε άνετα στο νησί. Here department for lessons. Because all foreign, if they want to drive in the car, you have to come in here, this department for lessons for Zanzibar, to have a... Άμα ξαμιλήσει κανείς για δημόσιο στην Ελλάδα, τους πω. Δεν μπορείς να θεωρείς ότι στη χώρα σου έχεις το χειρότερο δημόσιο. Δηλαδή νομίζω ότι μας περάσανε μακράν σε αυτό το κομμάτι. Τζάμπο! Τζάμπο! Τελικά, η μικρή μας ταλαιπωρία στο δημόσιο της Τανζανίας δεν πήγε χαμένη. You are okay? I want to check a driving license. So what do you mean this hazard? What? What do you mean? Alarm. This? Alarm. Yeah. When you stop. So you know how many days in Zanzibar? 2 days. 2 days. Nationality? Greek. Ψάχνει να βρει τώρα τι θα μας χρεώσει. Problem is one. You cannot close the cabbage. Why? What? Cabbage. It's Yeah. broken. Hakuna matata. Matata yapo. Matata? Yapo. Yapo? Yapo, yeah. He says hakuna. No. Well, Hakuna matata all Have good. matata. What is You have matata? matata. I don't know. I said Hakuna matata, so that I mean. Matata is problem. You have problem. Yeah, we go to the airport. Because of this, we have our Because bags. you rent small car. Why? They didn't have bigger. That was the bigger one, the They biggest told one. us it's a good car, strong car, 4x4 Jeep. Έψαξε, δεν βρήκε τίποτα. Δεν ξέρουμε για ποια οδός είναι να κάνουμε check-in.
Hello. Hello, my friend. Paje beach? Paje. Over there. Yeah. Thank you. What are they playing? What is it? Time to play, λέει. Ντόπιοι Αφρικανοί μας προκαλούν σε τοπικό ανταγωνιστικό παιχνίδι. Πιθανότητες να αρνηθούμε μηδενικές. You're trying to put the black ones in the hall. Everybody, or you have the white? White, yeah. You have the white and you have the black. Well done. So now, who is the best player? He is the one. Are you sure? Yeah. Now, secret power. Για να δούμε τι αξίζει τελικά ο καλύτερος της Τανζανίας. Ah, that was a good one. That was a white. Δεν ξέρει, Listen, I didn't tell you. I'm the champion in this game. Second place, Champions League. In Greece, he win the Champions League 2 times. Από τη στιγμή που μπαίνει αυτή την μπαντάνα εδώ πέρα, παιδιά, και τον κοιτάω τον άλλο στα μάτια, έχουν τελειώσει το παιχνίδι. Το παιχνίδι έχει τελειώσει εκεί ουσιαστικά. Δεν χρειάζεται να αρχίσεις. Καταλάβες. Just a game. Σίγουρα, σίγουρα. Ένα παιχνίδι να πω από ποιος τον ακούει μετά. Στην πρεσβεία της Ελλάδας θα πάει. Στην πρεσβεία της Ελλάδας. My friend, good game, good game, good game, good game. Have a great day, guys. All right. Practice is everything. Always practice. Go, go. Με τα πολλά, φτάσαμε στο hostel που θα μέναμε και ο καθένας μας είχε την ευκαιρία να εξασκήσει την αγαπημένη του ενασχόληση. Αυτή είναι η δύναμη και η ομορφιά του ταξιδιού. Τη μία στιγμή είσαι στην Ευρώπη με τον μπουφάν σου και την άλλη στιγμή βρίσκεσαι σε μια κρυστάλλινη παραλία με το μαγιό και τη σαγιονάρα. Εκεί ο Γιώργος δεν έχασε ευκαιρία μόλις είδε κάποιους ντόπιους να παίζουν beach soccer και μπήκαμε κι εμείς πριν το καταλάβουμε στο χορό. Θα κάνω πως θα πάνω το ρίξω εγώ για το πετάξει από πίσω. Θα κάνω τα βήματα. Θα φύγω προς τα δεξιά. The tattoo one is very good one. He's played very good football. What about the other? The other is a gym freak. Yeah, the other also is better. He's play hard, but that one is a tattoo. Is Mamma Mia. He's played very good. And then up in the Greece. Anacosta pare. Anacosta. Έλα πάμε 2-2, ποιος το βάλει, πάμε. Αλλά πα Greece. Greece με την καμπανιά του Ιντερνετ. How much will you be willing to give to take him to Zanzibar? Maybe 55. 55 what? Euro. 5,000 euros? Yeah. Per week, okay? Yeah. Signature. Yeah, signature. 260 χιλιάρια είναι το πρώτο. Good. Deal. Me and Zlatan Ibrahimovic. You are good. Η Τανζανία είναι το σπίτι της γνωστής φυλής των Μασάι
οι οποίοι έχουν κάποιες ιδιαίτερες παραδόσεις. Ο Γιάκοπ με τον Φρανκ από τους Μασάι στην Αφρική θα πάω με τους Μασάι. Θα μας μάθουν πώς να πηδάμε. So you're gonna show us how to jump. Yeah. That's it. That's the literal translation. Yeah. So what do we do? So now we're singing. We sing it together. Έτσι πηδάνε οι Μασάι στη Ζανζιβάρη. Let me see that. Who was the best footballer today? Listen, my friend. You're from Spain, man. I agree with you. I agree with him. You're the best footballer. Give me your hand. I don't play football. He's the best footballer. For sure. That's one sport, okay? Yeah. In the rest, 1,000 sports and games, I'm better. Millions. The one thing he's better is football. That's it. Because he plays football for 20 years, I don't play football. I play basketball. He don't play basketball. He cheat in basketball. I do what in basketball? Cheat. I cheat in basketball. Yeah, everybody say this. Πάμε να κάνουμε τζάκι. Το επόμενο πρωί ξυπνήσαμε από τα χαράματα για να γνωρίσουμε και την πλευρά των ντόπιων γυναικών που επιβιώνουν μαζεύοντας φύκια. Είμαστε ακόμα εδώ στη Ζανζιβάρη, στην Πάχε Beach και ήρθαμε εδώ με τον φίλο μας τον Έντι να μας πει τι κάνουν εδώ πέρα οι ντόπιοι με τα φύκια. So, Eddie, yes. Thank you for having us here. Tell me a little bit what's going on here with the seaweed in Zanzibar. They come here for 1 week, and especially when the water is a low tide. So when they come here, they try to check the farm. If it's good, if it's not good, they have to repair it. Yeah, until the seaweed to grow up. Kwa Afrika wakai tena. Kama minne. Say 4 years. 4 years? Yeah. 4 years, just 4 years. Is it good money? You make good money? Huh? She makes money out of this? Anakuuliza kama mnapata pesa nzuri kwenye mwani? Hatupati. Hatupati. Nothing. Nothing. Hatupati pesa. They work hard. Hatupati pesa. She say they work hard, but they get nothing. Hatupati pesa. Yeah. Κάπου το έχω ξαναδεί αυτό. Και εγώ νόμιζα θα μας πει εγώ 2 φίλες από τα φύκια. Είναι απίστευτο ότι κάποιες γυναίκες είναι όλη μέρα από το πρωί εκεί πέρα για να μαζέψουν όλα αυτά τα φύκια τα οποία θα πάρουν 2 ευρώ. Έχει τόσο μεγάλη αξία για αυτούς τα 2 ευρώ, γιατί σε ισοτιμία το κάνουμε την τόσο. Άνετα. Άνετα! Στην ίδια παραλία που αυτές οι γλυκύτατες γιαγιούλες καλλιεργούν φύκια με τα ίδια τους τα χέρια, αναπτύσσονται και άλλα, πιο φαν, ας το πούμε, επαγγέλματα. Όπως αυτή η παρέα Ολλανδών που έχει ανοίξει ένα κέντρο για kitesurf. Hello. Hey. You must be Ruben. I am. I'm Sakis. Nice to meet you. Nice to meet you too. My best friend George. Good to see you guys. Welcome. Half friend, half brother. Perfect. Yeah. Welcome to the Kite Center Zanzibar. Thank you, man. Perfect moment. The wind is going a bit on. Season just starting. We're preparing a bit, and yeah, you see the guys are working a bit. Is this the team? Hi, man. Nice to meet you. Scott. I'm George, man. Nice to meet you. Nice to meet you. You're Jeffrey. I see the sun has not touched you a bit, huh? And you're Michelle. Michelle. Nice to meet you, Michelle. Nice to meet you. So you guys are all from Holland and you live here now, or you just here for holiday? We work here.
You work? Yeah, you look really tired, man. Yeah. You need some help? Oh yeah, I'm ready for a holiday again. Ο Ρούμπεν και η παρέα του έχουν καταφέρει για μένα κάτι πολύ αξιόλογο. Έχουν αφήσει τη μεγάλη πόλη και όλη τους τη ζωή και έχουν ακολουθήσει το όνειρό τους. Έχουν πάει να κάνουν kitesurf, που είναι αυτό που γουστάρουν όσο τίποτα άλλο, στη Ζανζιβάρη, σε ένα νησάκι στην Αφρική. Why not? Look around. It's if you go to Holland right now, it's really cold. So why not spend the winter times somewhere really warm? And I have friends here. I went here on holiday first, and yeah, I just liked it. The people are really, really friendly. You know, it's you have everything that you want here. The nice weather, and you can surf. August, 7 years ago, it was that time, and yeah, we are still here. We same beach. This is the best beach to practice, and yeah, it is. It's something like a dream. Half of the year in Holland, half of the year Zanzibar. It's easier to live in the big city, you know, but it's more fun to live here because in the big city, everything is really easy. You know, you want something, you go to the store and you get it. And here, you know, you gotta get some effort. If you can, if you can. I think about the men who make those cannon, guns, and tanks. Oh, I think about those soldiers falling in the rain. Oh, think about the young man. You know, Zanzibar, it's not really far away. Just get on a plane. It's not expensive. Everybody thinks that it's really hard to do something that we're doing, but it's mainly in your head. Just get out your chair and do it, and go where you want to go and live your dream. Why? Because you only live once. Look down at this funky world, they saw hate and poverty. I want you to think. Αυτοί οι νεαροί Ολλανδοί μας θύμισαν ότι τελικά όλα τα όνειρα δεν είναι άπιαστα και πολλές φορές αξίζει να προσπαθείς λιγάκι παραπάνω για να τα ακολουθήσεις. Όπως το όνειρο του assistant production manager να γίνει Facebook icon, για παράδειγμα. Καλά ρε γατάκι, τέτοια φωτογραφία. Αγαλματένιο, για να δω. Είναι αυτός πραγματικά, ντοκουμέντα μιλάνε μόνο. Είναι αυτός που είναι στη Ζανζιβάρη. Είσαι εσύ. Είμαι εγώ, Είσαι εσύ. Ήμουνα στη Ζανζιβάρη το 2003. Ποιο κορόιδευες και έλεγες ότι είναι γυμναστικά? Αυτό είναι το χέρι. Κοίτα τον, πώς πετάει. Πόσα like θα πάρει αυτή η φωτογραφία? 3.000. Είσαι λίγος. Πώς θα λένε αυτό το μαλλιά από το μοντέλο, ρε Μωρόσο, πώς το λένε? Ποιος? Ο Σφαλιάρας. Νάτος, ο Σφαλιάρας. Ο Σφαλιάρας είσαι. Έλα, ο Σφαλιάρας. Η Ζανζιβάρη μας έδωσε μια δυνατή γεύση από εξωτικές παραλίες και κυρίως μας επιβεβαίωσε ότι τελικά αξίζει να ζεις τη ζωή σου με τους δικούς σου κανόνες. Επόμενος προορισμός, η Βόρεια Τανζανία για αφρικανικό σαφάρι, αλλά και για να γνωρίσουμε μία από τις ελάχιστες ακόμα πρωτόγονες φυλές της Αφρικής, τους Χατζάμπε. Γεια μας. Δεν έχει να φτάσει τα κοντά. Επόμενος προορισμός, η Βόρεια Τανζανία για αφρικανικό σαφάρι, αλλά και για να γνωρίσουμε μία από τις ελάχιστες ακόμα πρωτόγονες φυλές της Αφρικής, τους Χατζάμπε. Καλημέρα. Γίνεται. Έλα. Θα πάμε... Καλώς ήρθατε. Θα πάμε στους Χατζάμπε και πρέπει να πάρουμε μια πιο μικρή τσαντούλα για να μην τα κουβάλουμε μαζί, οπότε προσπαθούμε να δούμε τι χρειαζόμαστε για σαφάρι και για να γνωρίσεις μια φυλή στην Αφρική. Αφετηρία μας είναι η πόλη Μόση, στους πρόποδες του Κιλιμαντζάρο.
I'm fine. How are you? Finally, we get to meet you. Liverpool, you never walk alone. Yeah, somehow, but it's just like much more wearing. Bologna. Ο Άμπρος είναι ο κολλητός μας φίλος εδώ στην Τανζανία, ο οποίος είναι γεννημένος και μεγαλωμένος εδώ, ξέρει τα μέσα έξω και είναι οδηγός και θα μας πάει για σαφάρι. Is that right, Ambrose? You're gonna take us? Where are you gonna take us? We're gonna take you in safari, and we're going to see Adizabe tribal. So we hope maybe if the things go well, like this is like really like local tribal. So we're gonna go there and see if they like us and accept us. Then we're gonna see like we're gonna stay at their place. Η Τανζανία ήταν γεμάτη εκπλήξεις και παιχνίδια στο δρόμο. Okay. Saki, we can play. Στο πιτσιρικά τα βάζω. Να ξέρεις. Σου καλέφερε, ναι. Πήγαιρα από πίσω. Έλα. Έλα. Make him mad. He gets really angry. You win. If you get on his nerves, he's gonna lose. Τελευταία παλιά. Δηλώνει κιόλας ο πιτσιρικάς. Και τη δηλώνει και έτσι όμως, ξέρεις. Σε ξεφτύλισα. The winner! High five! You won! See you, my friend. See you, μας πήρες τα σόβρακα, αδερφέ. Μας πήρες τα βρακιά και φεύγουμε, αδερφέ. Πόσο να ήταν αυτός ο πιτσιρικάς που σε κέρδισε εδώ? Τι βλάκα είσαι. Πόσο να ήταν? Ήμουν σίγουρος, δε ξεφτύλα. Τώρα που ξέρω ότι χάνεις από τον πιτσιρικά και να σε κερδίσω, δεν έχει αξία, ρε φίλε. Τι έτσι να σε πω. Έλα εδώ, ρε. Περίμενε, wait. I'm coming. Let's get together to fight this holy Armageddon. So when the man comes, there will be no doom. Have pity on those whose chances grow thin. Mukulu kimene kyangu maputu. Εκτός από παιχνίδια βέβαια, ο δρόμος μας επιφύλασε και κάποια προβλήματα. Είχαμε κάποια προβλήματα με τους γυαλοκαθαριστήρες, έβρεχε καταρακτοδός και κάποια στιγμή δεν βλέπαμε ούτε στα 3 μέτρα. Our friendship everlasts. All when one minus from few years, we surely had a blast. We're like family, me and you. I know every part you cross, lead to somebody we're true. Of the many that are called, only chosen is a few. Of the real friends that serve you long. Your memories might fade. Your real friends will serve you long. Sunshine or rain. Your real friends will serve you long. Acquaintances will fade. Your real friend won't do you wrong. Real friend don't change. Όσο και αν ακούγεται απλό, δεν δουλεύουν οι αλλοκαθαριστήρες και σταματήσαμε να τους φτιάξουμε. Αυτό να κόψω το κόκκινο ή το μπλε, το καλώδιο, ποιο να κόψω? Φυσικά, ένα ταξίδι στην Αφρικανική Ήπειρο δεν μπορεί να θεωρείται ολοκληρωμένο εάν δεν ζήσεις ένα κλασικό, εντυπωσιακότατο σαφάρι. Μόλις φτάσαμε μετά από 3 ώρες ταξίδι στον Γκόρο. Είναι το National Park της Τανζανίας και το πρώτο πράγμα που μας είπαν να προσέξουμε είναι μακριά τους μπαμπουίνους. Έχουμε ένα μπαμπουίνο μέσα στο αμάξι μας, τον έχουμε φυλακισμένο. Αγόρι μου, έλα, τρως μπανάνες.
Όχι, ακόμα δεν έφαγα. Γιατί, τι έγινε? Έβλεπα τον κόλλο της μαϊμούς εκεί πέρα και τον παρομοίασα με αυτό που πάθασα τον ήλιο. It's a job, but out of the job, I love it because this is what I love. I love natural. You know, I love to see like wild animal. Εκεί λοιπόν βρίσκεται ο κρατήρας του Ngorongoro, μια μαγευτική κοιλάδα με απίστευτη ποικιλομορφία άγριων ζώων και φυτών. Εμείς το μόνο που είχαμε να κάνουμε ήταν να χαλαρώσουμε στο κάθισμα του αυτοκινήτου και να απολαύσουμε το θέαμα. Είναι απίστευτο. Περνάει ακριβώς μπροστά μας. Κοίτα να δεις ρε φίλε, απίστευτο Τι ζώο είναι αυτό τώρα, άντε αλήθεια πες μου τώρα ρε φίλε. Πες και το έχω βάσει στο μαρκαδόρο. Ράφη. Έλα, δώσ' του λίγο. Έχω κροκέτα. Σηκώντε, δώσ' τα. Εντάξει, θηρίο είναι έτσι. Πάνε από εκείνη τη γωνία να μας κάνεις έτσι να μας. Είναι ένα κοντινό από την άλλη γωνία, Γιωργάκη. Ναι ρε, το πλάνο της ζωής μου. Αυτό είναι το τελευταίο. Το σαφάρι είναι μια μοναδική εμπειρία, αλλά θα έλεγα ότι είναι περισσότερο για τους οπτικούς τύπους. Γιατί ουσιαστικά αυτό που κάνεις είναι να μπαίνεις μέσα σε ένα τζιπάκι, να κάνεις βόλτες και να παρατηρείς άγρια ζώα στο περιβάλλον τους. Εκεί σε μία από τις λίμνες του Ngorongoro βρεθήκαμε να συζητάμε με τον Γιώργο για σημαντικά, όπως πάντα, θέματα της ζωής. Αν μπορούσες να είσαι ό,τι ζώο θέλεις στον πλανήτη, τι θα ήσουν και γιατί? Σκύλος. Σκύλος, να σου πω κάτι, το δεύτερο άλογο που θα ήθελα πάρα πολύ να ήμουν. Τι χάνεις άμα το μαντέψω? Δηλαδή, το δεύτερο ζώο που θα ήθελα να είμαι εκτός από σκύλο, αν είχα μια δεύτερη επιλογή. Θα το μαντέψω. Θα το μαντέψεις. Θα το μαντέψω. Πες το δεύτερο ζώο που θα ήμουν. Έτσι και το βρίσκεις στο κεφάλι. Άλογο. Εντάξει, παραδέχομαι. Στο έχω πει και το βρήκες, δε βλάκα, λέγε. Παραδέχεσαι? Παραδέχομαι, όχι. Στο έχω πει, Όχι, δεν μου Κάποιος έχω πει και δεν θυμάσαι που Σου δίνω το λόγο μου που δεν μου το έχεις πει ποτέ. Σκύλος, να σου πω κάτι, το δεύτερο άλογο που θα ήθελα πάρα πολύ να ήμουν. Τελειώνοντας το σαφάρι, πήραμε ξανά το δρόμο. Η αναζήτησή μας για την φυλή των Χατζάμπε μόλις ξεκινούσε. Έχουμε κάνει μια στάση στην πόλη Καράτου για να φτιάξουμε το λάστιχό μας, το οποίο επιμελείται ο οδηγός. Και ελάτε να δείτε εδώ στους πλανόδιους ένα καταπληκτικό... Χακούνα Ματάτα. Ένα καταπληκτικό κατάστημα. Why did you name your shop Barack Obama? Why? Because we like Barack Obama. Because? We like Barack Obama. You like? Why do you like Barack Obama? He's a good president. Good president. He's a very good president for United States, but you live in Africa. Because I used to live in America. Why is good? I used to live in America. Και δεν σταματάμε μόνο εδώ, κυρίες και κύριοι. Υπάρχει και ανταγωνισμός. Το διπλανό μαγαζί, ελάτε να δείτε. Ο ανταγωνισμός είναι αδίστακτος. Υπάρχει και το μαγαζί της Χίλαρη Κλίντον. Ένα μέτρο δίπλα του Μπαράκ Ομπάμα. Και Τελευταία Κυριακή βγαίνει ο πρόεδρος. Η θετική ενέργεια και διάθεση αυτών των ανθρώπων είναι πραγματικά μοναδική. Έτοιμοι για σαματά και χαβαλέ ανά πάσα στιγμή. Το να εντοπίσεις τους Χατζάμπες στις σαβάνες της Τανζανίας δεν είναι εύκολο και δεν χρειάστηκε πολύ πριν χάσουμε το δρόμο μας. Έχει μια μισή ώρα που είμαστε μέσα στη μέση της ζούγκλας και ψάχνουμε τους Χατζάμπε. Το μοναδικό φως που υπάρχει είναι το φεγγάρι.
Και ο οδηγός το βλέπω ότι έχει χαθεί λίγο. The road, we found it. The road? Yeah. Which road? Which road? Which road? Nothing. You know me, that's Νομίζω ότι ο λόγος είναι ότι η φυλή αυτή μετακινείται συνέχεια. Why do the Hadzabe keep moving? Food. Food, huh? Yeah, they're hunting the small animals, big animals. It's not good season here, not good rain. Just we stay one place, maybe 1 week, 2 weeks, they move to another place. Ώσπου κάποια στιγμή, μετά από πολλές ώρες δρόμου και λίγο τύχη, φτάσαμε στο σημείο που βρισκόταν η φυλή. Εδώ είναι, φτάσαμε στο χωριό του Χατζάμπη. Κάπου εκεί. Hi my friend. I'm Sakis and this is George. Ο Γκάμπριελ είναι ο οδηγός που φέραμε μαζί μας γιατί είναι ο μοναδικός ο οποίος μιλάει τη γλώσσα του Χατζάμπη. Γιατί οι Χατζάμπη δεν μιλάνε ούτε αγγλικά ούτε σουαχίλι που είναι η official γλώσσα της Τανζανίας. Κάθονται γύρω από τη φωτιά δίπλα σε μια καλύβα φτιαγμένη με ξύλα. Μας προσκάλεσαν να καθίσουμε μαζί τους γύρω από τη φωτιά. Όλοι έχουμε δει αυτές τις απομονωμένες φυλές στο National Geographic, οι οποίες ζουν ακόμα σε πρωτόγονες εποχές, αλλά η στιγμή που για πρώτη φορά φτάνει σε επαφή με μία από αυτές, όπως εμείς με τους Hadzabe Tribe, είναι αρατριχίλα, δεν μπορώ να το περιγράψω. Gabriel, can you ask them this thing, like they sit around the fire? Do they do that every night? When the woman is pregnant and take out of the life, like the kid, what she does, what she's doing? She go to the hospital or is do it? What is it that he like most staying here in the village? What is it that he like in this way of life? You say you like. If we like, when I see them, I am jealous, I envy them that they can do this. But I think that I'm too weak and I cannot leave all my belongings and all I have back in my life in Greece. What did he say? Now that's the way now they make fire. Μετά το σοκ της πρώτης επαφής, και για αυτούς και για εμάς, νιώσαμε όλοι στην παρέα πιο άνετα. Hey. Hello. How do you say hello again? Untana. Untana. How do you say drink? Izana. Izana? Untana, Izana. Beer. Παίρνει την πύρα και την κοιτάει και κάνει κάπως έτσι και μου κάνει πλάκα. Δεν νομίζω. Δεν είχε ξαναδεί ποτέ στη ζωή του μπουκάλι μπύρα. Έψαχνα να βρει που είναι η τρύπα για να πιει αυτό που του δίνει, γιατί καταλάβαινε ότι ήταν κάτι σε ρόφημα. Κοιτάει ο άνθρωπος στο μπουκάλι, σου λέει τι είναι αυτό. Give me minute. Give me. No. Φίλε, σοκαριστικό, έτσι. Δεν ξέρουν πώς να την ανοίγουν. Ναι. You drink. Yes. You drink like this. Δεν το πιστεύω. Νουμπέα. Άμα πιεις 5-6 να δεις ποιο νουμπέα. Νουμπέα. Γεια μας. Kebab. Do like this. Ding, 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 ding. Μη σπάς τα μπουκάλια. Shirangela lenzwala nanjai na shoka nende gafuma bo na le danga Shirangela lenzwala nanjai na shoka nende gafuma bo
Γεια μας. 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 Και αφού μας τίμησαν με το τραγούδι τους, έπρεπε κι εμείς να το ανταποδώσουμε με κάποιο τρόπο με ένα παραδοσιακό ελληνικό άσμα. Υπήρχες πάντα μέσα στη ζωή μου. Συγκατοικούσαμε μες στο κορμί μου. Υπήρχες πάντα, φτιάχτηκες για μένα. Ανήκαμε του κόσμου τα γραμμένα. Chief, εμείς we go for sleep. Now, because tomorrow morning, wake up early, the sun. Okay. No bear. I want to tell you that I love you everybody. Me and my brother. Πάνω απ' όλα, μας δείξανε ότι ακόμα και εμάς που δεν μας γνωρίζανε, μας δώσαν την απόλυτη φιλοξενία. Thank you. Να ξαπλώσουμε. Εντάξει. Εντάξει. Ένα silverbank θα το χρειαστούμε όμως, Κουακ, κουακ. Παγώσε το αίμα μου. Σφιάστηκε κανονικά. Δεν κατάλαβες τι μ' ακούμπησε. Δεν με κατάλαβες τι μ' ακούμπησε όμως. Μ' ακούμπησε το τρίγωμα, δεν μ' ακούμπησε ο άλλος. Μπήκε μαζί και ένας σκύλος. Κοίτου. Κοίτου, αμπάμ. Κοίτου. Κοίτου. Μπάμι. 100 κιλά πάγκο. Αλλά. Μπάμι ατέτσε. Τρεις φορές. Τέσσερις επαναλήψεις έγιναν. Στο λέω 4 επαναλήψεις. You say you are very strong. You stay here 1 month. For the hunting. But if you stay here, they're gonna eat all day protein. Υδατάνθρακες. 4 φορές τη μέρα, 4 ώρες φαγητό. Δύσκολα. Όλα πίναν. Όλα πίναν. This is for you. You. Όλα να ακούω, μάμα, ukwa beach nama. A present from my good friend Panagiotis Kone. But now I give you a present because he wanted to give you. Okay. Ξυπνήσαμε σε ένα σκηνικό βγαλμένο από ταινία, μέσα στις καλύβες της φυλής των Χατζάμπε, περιτριγυρισμένοι από τόξα και βέλη. Good morning. Ένα βασικό χαρακτηριστικό της φυλής του Χατζάμπε είναι ότι οι άντρες συνήθως κάθονται χωριστά από τις γυναίκες κατά τη διάρκεια της ημέρας. Why the women stay separate all day during the day? Can you explain why? Yeah, that's for the men you discuss a lot of things. A lot of things? Yeah. About sports, football? Food. And then No football, I'm joking. No football, but discuss how today you can eat. Yeah, you discuss how to rest and then you go hunting. Okay. Yeah. Το χέρι μου το παίρνει.
Για το λαιμό. Το τόξο έχει μέγιστη σημασία για τη φυλή, αφού αυτό είναι το βασικό μέσο με το οποίο βρίσκουν την τροφή τους. Μόνον ένας από τους δύο μπορεί να γίνει πραγματικός κυνηγός χατζάμπε. Και έπρεπε να το ξεκαθαρίσουμε εδώ και τώρα. Ξεκινάνε οι 15η Παντανζανιακοί Ολυμπιακοί αγώνες. Αγώνες τοξοβολίας. Τον έχουμε, έτσι. Τον έχουμε. Κάτσε, γιατί εσύ μπορεί να με πετύχεις με εσύ και βλάκας. Ακόμα δεν είναι ο διαγωνισμός, έτσι. Ακόμα δεν είναι. Ακόμα δεν είναι ο διαγωνισμός. Στην προπόνηση ήδη φέρεται πιο... Let the real games begin. Φίλε, πολύ δυνατό, Chief. Look. Θα τρέμεις κι εσύ, Έχει βρει... The second time in a row! Έχει βρει το... The champion of Tanzania! Έχεις βρει το κόλπο και παίζεις bowling, δεν παίζεις βελάκια, το πετάς στο πάτωμα και πάει. Το καταλαβες. Το πετάς στο πάτωμα και το πέτει. Αν ήταν να κυνηγήσει ζώο, θα πέθαινε από την πείνα. Δεν πετάς το βέλος γιατί πετάς κάτω bowling. Δηλαδή πιστεύω ότι άμα κυνηγούσε λαγούς θα στιγνώντας όλοι σαν κορίνες και λέγανε χαχα και γελούσε να του κάνα πλάκα, ξέρω εγώ, και θα πέφτει μετά strike. Και παραδέχομαι ότι όταν το έριξα, το δικό μου σύρθηκε λίγο για να φτάσει στο στόχο. Αλλά ποιος κέρδισε? Αυτός πέτυχε το στόχο. We are the champions. We are the champions of the world. Είπανε στο χωριό θα κρεμάσουν το τόξο μου. Κάπου εδώ. Θα το κρεμάσουν το τόξο μου. Ήρθε ο νέος Ρομπέν των δασών. Κάπως έτσι προπονηθήκαμε καλά στο τόξο. Και ήρθε η ώρα να πάμε τους χατζάμπε να κυνηγήσουμε το μεσημεριανό τους. Πάμε, τρέχα. Έλα. Ωχ, πάει το πουλάκι. Το πέτυχε. Το πέτυχε. Κάνε ατμόσφαιρα, Γιώργο. But we still growing like we never knew. We took our decision to have no definition, and our ammunition is to keep our love true. We chose to share a vision more than we envisioned. While this song is playing, I wanna dance with you. Ooh, ooh, ooh. Put on the record that we used to listen to when we found the truth. Ooh, ooh, ooh. A golden soft memory. Οι στιγμές που ζήσαμε σε εκείνο το μικρό χωριό είναι πέρα από οτιδήποτε μπορεί να αποκαλέσει κάποιο συνηθισμένο. Συνηθισμένο βέβαια για τα δικά μας πολιτισμένα εντός εισαγωγικών δεδομένα. Παρατηρήσατε όμως κάτι σήμερα? Κάτι κοινό μεταξύ των παιδιών που αφήσαν την Ολλανδία για να κάνουν kitesurf στην εξωτική Ζανζιβάρη και της φυλής των χατζάμπε που ζει εν έτη 2014 μακριά από τον πολιτισμό. Ένα κοινό αλλά βασικό στοιχείο. Και οι δύο έχουν επιλέξει τον τρόπο ζωής τους. Και η λέξη επιλογή έχει μεγάλη σημασία, ειδικά όταν μιλάμε για την ίδια μας τη ζωή. Εμείς έχουμε κάνει την επιλογή μας. Είναι λίγο ονειροβγαλμένη, αλλά παραμένει επιλογή. Θέλουμε να ζήσουμε με τους δικούς μας κανόνες, να πάρουμε το δρόμο που εμείς επιλέξαμε.
να ακολουθήσουμε τα δικά μας θέλει. Αλλά πάνω απ' όλα, επιλέγουμε τη ζωή. Γιατί έτσι κι αλλιώς, you only live once. Put on the record that we used to listen to when we found the truth. The goldens of memory to repainted in me and in you. Ωρε φίλε, χάλια πήγε το φαγητό χθες. Χαλασμένη ζέμπρα έφαγε. Μα πάει γαζέλα χθες. Πω, χαλάστηκε το λιονταράκι. Πάει τώρα και λέει γυναίκα, πω, εκείνη η ζέμπρα που μετάζησε χθες μου τσαλάκωσε στο μάχη. Πω, μπάμπι, έχεις δίκιο. Χαλασμένο μου το έδωσε ο Κρεοπόλης, το ζεμπρίδι. Τέο. Ακούτε. Είσαι τούμπανο. Τι θα κάνουμε δουλειά. Είσαι τούμπανο. Θα κάνουμε δουλειά. Τέο. Ερχόμαστε. Τούμπανο. Μάθημα πρώτο, γιατί πρέπει να φοράμε πάντα αντιλιακό. Ειδικά στην Αφρική. Γιατί αν δεν φοράς, μπορεί να σου συμβεί αυτό.